φορά και έναν καιρό, το μακρινό 1956, ήταν μια δασκάλα, η κυρία Κέτη, η οποία έφτιαξε ένα πρότυπο σχολείο για να το παραδώσει αργότερα στα παιδιά και στα εγγόνια της. Τα μοντεσοριανά σχολεία, παιδαγωγική πρωτοπορία, είναι πια σήμερα ένα πλήρες σχολείο με νηπιαγωγείο, παιδικό σταθμό, δημοτικό και γυμνάσιο. Στην αρχή της πορείας μας αυτής, καθοριστική ήταν η βοήθεια του Δόκτωρ Μάριο Μοντεσόρι, γιου της Ιταλίδας παιδαγωγού, της πασίγνωσης Ιταλίδας παιδαγωγού Μαρίας Μοντεσόρι, και η βοήθειά του ήταν καθοριστική για να προσαρμοστεί το παγκόσμιο γνωστό μέχρι τότε παιδαγωγικό σύστημα της Μαρίας Μοντεσόρι στην ελληνική πραγματικότητα. Τα τελευταία 40 χρόνια το σχολείο μας βρίσκεται στην ευρύτερη περιοχή Τατοΐου Βαρυμπόμπης και έχει αρκετά γήπεδα ποδοσφαίρου, μπάσκετ, βόλεϊ, πινκ-πονγκ, ένα πολύ μεγάλο χώρο για να παίζουν τα παιδιά και μεγάλες παιδικές χαρές. Έχει τη δυνατότητα να μεταφέρει τα παιδιά από το σπίτι τους με κίτρινα ιδιόκτητα σχολικά λεωφορεία προς το σχολείο και προς τα πίσω προς το σπίτι τους. Στο σχολείο μας χρησιμοποιούμε το μοντεσοριανό εποπτικό υλικό, από το οποίο υπάρχει πλήρη σειρά σε κάθε τάξη και βοηθάει στην καλύτερη κατανόηση και εμπέδωση της ύλης. Συνδυάζεται και με το αναλυτικό πρόγραμμα του Υπουργείου Παιδείας, εφόσον αναφέρεται και στην ύλη της κάθε τάξης. Με αυτόν τον τρόπο ανταποκρινόμαστε στις μαθησιακές και αναπτυξιακές ανάγκες των παιδιών. Η δομή και η ποικιλία του υλικού δίνει τη δυνατότητα να δουλέψουν βιωματικά και ομαδοσυνεργατικά, προχωρώντας το κάθε παιδί με το δικό του ρυθμό, ανάλογα με τις δυνατότητες και τα ενδιαφέροντά του. Η μάθηση με αυτή τη διαδικασία γίνεται ανεμπόδιστα και ευχάριστα. Εκτός από τα βιβλία του Υπουργείου Παιδείας, διανέμονται στα παιδιά και δικά μας βιβλιαράκια με ασκήσεις σε όλες τις τάξεις. Οι διαδραστικοί πίνακες και οι βιντεοπροβολείς που υπάρχουν σε κάθε αίθουσα βοηθούν πολύ στη διεξαγωγή του μαθήματος στα ελληνικά αλλά και στις ξένες γλώσσες, αγγλικά, γαλλικά, γερμανικά και ιταλικά. Τα παιδιά μας μεγαλώνουν σε ένα οικογενειακό, ζεστό περιβάλλον, με μοντεσοριανές αρχές. Θέλουμε και στοχεύουμε να αποκτήσουν μία θετική αίσθηση για το σχολείο, να νιώθουν συναισθηματικά ασφαλή και να κοινωνικοποιηθούν σωστά.